Η ανάληψη της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελεί ένα ιστορικό ορόσημο για ένα μικρό σε μέγεθος κράτος όπως η χώρα μας. Θα στηρίξουμε τις προσπάθειες για την επιτυχή ολοκλήρωση αυτής της Προεδρίας, αποδεικνύοντας τις ικανότητες και την εργατικότητα του περήφανου λαού μας. Η Κυπριακή Δημοκρατία ανέλαβε την Προεδρία σε ένα ιδιαίτερα σταθές γεωπολιτικό περιβάλλον. Οι εύθραστες ισορροπίες δοκιμάζουν τις αντοχές, τη σταθερότητα και την αποφασιστικότητα της ίδιας της Ευρώπης. Την ίδια στιγμή, η συνεχιζόμενη διαίρεση της Κύπρου παραμένει μία ανοιχτή πληγή και παράμετρος αστάθειας για την Ευρώπη. Μία πληγή που μπορεί και επιβάλλεται να κλείσει. Μόνο με την αταλάντευτη στάση και την καθοριστική συμβολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ και 52 χρόνια η πατρίδα μας συνεχίζει να βιώνει τις συνέπειες της παράνομης τουρκικής εισβολής. Είναι απέτησή μας η Ευρωπαϊκή Ένωση να επιδείξει και στην περίπτωση της Κύπρου την ίδια ξεκάθαρη στάση, όπως και στην περίπτωση της Ουκρανίας, δυναμικά και υπεύθυνα.